Έλα, μέμπα. Μια μάρικα δεν έχουν τώρα να τα πλένουν. Κοιτάξτε, εγώ δεν πέσει άλλο μάτι. Σχολιασμό, θέλω σχολιασμό. Τι σχολιασμό, στο καράφλιασαν το γηπεδάκι. Αλλά θα το κάνουνε χαλί. Έλα εδώ πάμε. Έλα. Α, ναι, κατάλαβα. Το κάνουν το γηπεδάκι. Το καραφλιάσαν. Όπου φαντάζεσαι τώρα στα play-off τι χαλί σου μιλάω. Θα πάθουνε πλάκα.